Καλησπέρα, ξαναέρθαμε για ψάρεμα και σήμερα στον Πέτρινο Φάρο. Αυτή ήταν η ψαριά. Τις πολύ ωραία κακαρέλη και ένα σκαράκι. Όπως βλέπετε είναι αρκετά καλή κακαρέλη. Τους έπιασα με ζωκάκι και Αμερικάνο. Το ζωκάκι με 25 πετούνια και το ζωκάκι και είμαστε εντάξει. Αμερικάνος. Είχε πολύ καλό καιρό σήμερα και εντάξει, και ψάρια είχε. Καλά ήταν. Αρκετά ωραία ψάρια. Αυτό ήταν το ψάρεμα μας για σήμερα. Θα ήθελα να σας πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ για τις 50 εγγραφές που φτάσαμε στο κανάλι και για τις σχεδόν 7.000 προβολές. Ευχαριστώ που με υποστηρίζετε σωστά με τα like και τις προβολές και ευχαριστώ πολύ και για τα ωραία σχόλια που γράφετε. Με βοηθάνε πολύ για να συνεχίσω τα βιντεάκια. Αυτό ήταν το ψάρεμα μας για σήμερα. Αυτά τα ψάρια πιάσαμε. Είναι πολύ ωραία. Έχει ωραίο κρέας ο κακαρέλος. Είναι και μεγάλη, δείτε. Είναι αρκετά καλή. Σε άλλο βιντεάκι θα σας δείξω καλύτερα το κολπάκι που τους έπιασα, για να μπορείτε να το κάνετε κι εσείς.